Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Fortnite. Σας το έχω υποσχεθεί. Και έχω φέρει για παρέα τον Ιωσχίαρ ή αλλιώς Ιω ή αλλιώς Ιωάννη. Ναι, καλά πήγε αυτό. Γεια σας παιδιά. Ναι. Και πάμε να αρχίσουμε. Θα παίξουμε για αρχή reload. Εντάξει. Έχουμε πατήσει όλοι ready, τέλεια. Όλοι στο chat. Πείτε να αλλάξω skin ή όχι, ή να μείνω με αυτό. Εγώ λέω να μην αλλάξει, γιατί... Ναι, γιατί έτσι. Εν τω μεταξύ, εγώ του είχα πει να βάλει κανένα καλοκαιρινό, αλλά τέλος πάντων. Και εγώ έβαλα το Sky Group. Εγώ δεν έχω βάλει, δεν έχω άλλα Να σου skins. δείξω το πρώτο μου skin όταν πάμε lobby. Εντάξει, οκ, θα βάλω στο πρόσωπο. Το skin που πήρα τα πιο πολλά, Victory. Ωραία. Και ναι. Ωραία παιδιά, αρχίζουμε. Είμαστε εδώ. Εδώ παιδιά, καλά πάει αυτό. Και θα κάνουμε ένα emote. Όχι. Ρε, δεν βαράω εγώ, βαράει αυτόματα. Ωχ, πέφτουμε, πού πέφτουμε, δεν ξέρω. Δεν ξέρω πού πέφτουμε. Πού θα πέσουμε. Πάμε Pleasant Park. Οκ. Ξέρεις τα κουμπιά. Ναι, τα ξέρω, έχω ξαναπαίξει. Δεν είμαι νουμπάκι. Δεν είμαι νουμπάκι, άντε. Είμαι πρωίλα, πολύ. Έχω να παίξω Fortnite 2 μήνες. Εγώ παραπάνω. Κάτσε. Όχι. Περίμενε. Έλα μαζί. Κάτω, περίμενε. Σκότωσα κάποιον. Oh my god, μοβούπλο. Epic. Πρώτη φορά σε βλέπω να σκοτώνεις άτομα. Τώρα θα σκοτώσω και σένα, αλλά δεν γίνεται. Δεν είναι μοβόπλο. Μα είναι. Θες να το πάρεις. Twin Mag SMG. Αλλά έχει 7 μόνο σφαίρες. Oh man, it's a not trick. Α, βοήθεια! Κάποιος βαράει. Πέφτω κάτω. Bye my broski. Αντέ, πήγε να με σκοτώσει, βοήθεια. Άτο. Κάτσε πάω. Μπούγκα εσύ. Όχι, δεν είμαι ο Μπούγκα. Ρε, εγώ έχω πέσει απλώς κάτω και είμαι σε φάση. Βοήθεια. Δύο. Ωπα ρε. Αυτός είχε SMG και εγώ είχα το πιο αργό όπλο σε όλο τον κόσμο και τον σκότωσε. Oh my god. Ο άλλος είχε αυτό εδώ. Όπα, βαράει κάποιος, δεν ξέρω ποιος βαράει κάποιος. Κάποιος στον αέρα. Πού είναι? Χαζός. Εγώ πάω. Μπουμ. Βασικά δεν πάω πουθενά γιατί είμαι low. Βασικά δεν είμαι... μπορώ να σταματήσω. Κάτσε ρε, δεν έχει hit. Εδώ. Όχι. Κάτσε, έχει άτομο. Όχι ρε. Άντε, ανέβηκα τέλος αυτή. Κάτσε εκεί. Έρχονται, περίμενε. Πέθανα! Ρε, τους χαζούς. Είχες και shotgun. Δεν πειράζει, τι πατάμε, λόμπι. Πάτα λόμπι. Παιδιά, να αλλάξω το skin μου τώρα. Ναι, άλλαξε. Το έχεις πει 200 φορές. 2. Είμαστε εδώ 4 λεπτά και έχουμε ήδη πεθάνει. Είμαστε πολύ καλοί. Ποιον θα βάλεις? Έλα μια ώρα να μπει το skin μου. Πες πως τον έχεις ονομάσει, μωρέ. 2 ώρες το λέω. Εγώ δεν αλλάζω επειδή θέλω.
Αντί για Επειδή μου το κάνετε εκεί. εκεί. Αυτό το skin είναι πολύ ωραίο, το θέλω κι εγώ. Πολύ ωραίο. Αλλά μετά θα έχεις αγόρι. Παιδιά, μην κοιτάτε το emote μου. Όλοι το κοιτάνε. Πολύ το- Εγώ θα βάλω αυτό. Ωραία. Έχεις boogie down. Πότε το πήρες? Δεν το έχω πάρει, μου το έδωσε. Σου το έδωσε. Ναι. Μα πρέπει να πληρώσεις, δεν πρέπει. Δεν έχω πληρώσει καθόλου. Αλήθεια λέω, ρε. Αν είχα πληρώσει θα είχα πιο ωραίο skin. Θυμάμαι χρησιμοποιούσα αυτό εδώ το emote όλη την ώρα στην... Μπόμπα. Στο chapter 4 season Μπόμπα. Μπόμπα. 1, νομίζω. Μπόμπα. Αυτό είναι μπόμπα. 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 Κάτσε. Γιατί αυτό είπα είναι μπόμπα. χριστουγεννιάτικο. Δεν Γεια πάω σου. καλά. Τι είναι αυτό, μηχανάκι? Ωραίο μηχανάκι, ρε. Μηχανάκι του 2030. Εγώ θα ξανακάνω αυτό. Είναι το αγαπημένο μου emote. Κοίτα ρε τι αέρα έχει απ' έξω. Τι αέρα. Όπα ρε, πώς γίνεται να έβαλα αυτό? Μου χακάρει το ίδιο το παιχνίδι. Αυτό είναι. Δεν πάει κι άλλα. Όχ, καβουράκι. Αυτό ήταν το αγαπημένο μου emote. Α, πάτησες Ρέντι εσύ. Α, όχι, δεν έχω πατήσει το σύνορα. Καλά πάει αυτό. Θα βάλω αυτόν. Δεν είναι ωραίο, είναι απέσιος. Ήτανε το αγαπημένο skin ενός φίλου. Αυτό. Βασικά όχι, δεν θα πατήσω. Αυτό. Βάλε κανένα άλλο, αυτό δεν μ' αρέσει. Και σκέψου τώρα όλο το βίντεο να είναι εμένα που αλλάζω skin. Ναι, αυτό. Αυτό, μπράβο. Αυτό. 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 Επίλεξε. Αυτό είναι το καλύτερο. 299 αστέρια και δεν τα έχω χρησιμοποιήσει, παιδιά. Εγώ δεν έχω ωραία skins. Κάντε like για να πάρω ωραίο skin. Not my problem. Κάντε like για να πάρω ωραίο skin. Ωραία, παιδιά. Πέφτουμε, πού πέφτουμε, δεν ξέρω πού πέφτουμε. Στη θάλασσα θα πέσουμε. Στη θάλασσα, ρε. Πάρα πολύ ωραία. Βάλε κάπου ωραία, βαριόμουν να βάλω. Θέλω να κολυμπήσω. Καλή ιδέα είναι αυτό. Να πέσω, πέφτω. Πού θα παίξουμε? Πού θα παίξουμε? Πού Θα πέσουμε. Εδώ, Εκεί, πες εδώ. εκεί θα πηγαίνει έτσι κι αλλιώς. Πού εκεί. Εκεί που έβαλες λέμε. Δεν πάμε καλά. Παιδιά, συγγνώμη για το rage της Δανάης. Σταμάτα. Ωραία, παιδιά. Σταμάτα. Τι ωραίο. Όχι άτομο, δεν πέφτω Ωραία, εκεί. και ήταν όμορφο αυτό το chest. Και πάμε τώρα, βρήκα ένα short rifle και μία thunder shotgun, νομίζω. Ναι, έτσι. Δεν θυμάμαι Τι είναι τι αυτό? όνομα. Το άνοιξα. Δεν με ενδιαφέρει. Revolver και shotgun. Βοήθεια. Θα πέσω. Α! Πεθαίνω. Δε τώρα μπήκαμε, εγώ πεθαίνω, τέλεια. Όχι, ο άλλος ήρθε σε μένα να πει. Πες. Εντάξει, μην έρχεστε σε μένα. Σταμάτα. Ξέρω τι κάνω, παιδιά. Ξέρω τι κάνω. Ξαναπέφτω εγώ. Ξέρετε γιατί? Όχι, έχει άτομα εκεί. Ναι. Δεν θέλω να πέσω εκεί. Α, εντάξει, είσαι ζωντανή. Είμαι ζωντανή, ναι, έκανα τέτοιο. Αυτά να Reload, πώς λέγεται. Όχι. Ρε, μήπως να είσαι κοντά με μένα, γιατί εγώ πεθαίνω πολύ γρήγορα. Ωραία, ένα ωραίο ατομπάκι περπατάει στη σκάλα. Δεν είναι? Περίμενε. Α, βοήθεια. Έχει Α, δύο εσείς. Το ξέχασα. Θα πάρω αυτές τις σφαίρες. Εντάξει, πάρε τις σφαίρες γιατί έχεις όχι. Χεχε. Θα έκανα rage quit αυτό που δεν έχεις. Ωραία, παίρνω αυτό λίγο το πέτρο. Έρχεται άτομο. Δανάη, όχι. Προσέχω. Πίσω σου. Πού είναι? Πίσω. Πού είναι? Σου είναι. Ω, κάτσε. Α, ψηλά. Βοήθεια. Είσαι μπαζούκα ο άνθρωπος. Εγώ πάω εδώ. Τίποτα. Πάω εδώ. Βοήθεια. Help me. Όχι, Θα στη πεθάνω. θάλασσα, στη θάλασσα. Ποιος με πέτυχε? Πέθανα. Εντάξει, δεν πειράζει. Εσύ φταίς για όλα. Άντε. Λοιπόν, πατάμε πάλι λόμπι. Πάτα λόμπι. Πόσα μάτια θα παίξουμε? Δεν ξέρω.
Όταν κερδίζουμε. Ρε, παιδιά, με πέταξε έξω. Όλοι ένα subscribe και like. Subscribe. Subscribe, παιδιά, subscribe. Όλοι ένα like και ένα subscribe και στο Amigos Guys. Και στο Amigos Guys. Αν και δεν έχουμε ανεβάσει ακόμα βίντεο, αλλά θα ανεβάσουμε, αλλά δεν θα το τραβάω εγώ. Έχουμε ανεβάσει short. Ναι, ανεβάζουμε short. Τα κανάλια του Amigos Guys. Θα σας αφήσω από κάτω το κανάλι του Io να πάτε να κάνετε εγγραφή. Και θα σας αφήσω και το Amigos Guys κάτω στην περιγραφή. Ξαναμπήκα, παιδιά, ευτυχώς. Ξαναμπήκα. Πατάω ρέντε. Άλλα λες, άλλα λέω. Πάτησα ρέντε. Δεν έχω κλείσει το μικρό. Δεν ξέρω τι φάση. Το Spider-Man ή το γάτος ή Spider. Γάτος! Μόνο γατιά, Ένα παιδιά. ή Αν και δύο. μ' αρέσουν. Το 2. Ένα ή δύο. 2. Εντάξει. Το γατί. Μου έχει κολλήσει το... πώς λέγεται. Δεν Μου έχει θυμάμαι. κολλήσει. Ιωάννης Γατώνης. Δεν ξέρω. Ιωάννης Γατώνης. Oh yes. Περίμενε τώρα, θα βρω τέτοιο παρατσούκλι. Θα βρω παρατσούκλι. Όσο περιμένουμε θα βρω παρατσούκλι. Στο intro. Γεια σας, παιδιά, είμαι εδώ με τον Io Ισχύερ 1, 2, 3, Ιωάννη, Ή το ένα ή το άλλο. Έχει 200 ονόματα. Δεν φταίω εγώ, παιδιά. Εμένα με λένε ένα Δανάη, Δεστάρι ή Δανάη. Το άρχισε το βίντεο. Μπήκαμε. Πού είσαι? Έρχομαι να σε βρω. Τώρα κάνω εδώ. Α, βοήθεια. Θέλω κι εγώ να το κάνω αυτό. Λαμένε. Σύφτες για το πάρω. Μία γελάδα. Πού είναι? Ω μαγκάτα, αγελάδα. Θα πυροβολάω την αγελάδα. Αγελάδα. Παιδιά, η Δανάη σκότωσε μόλις ένα ζώο. Δεν πειράζει, μωρέ. Ήταν χαρτόνι. Δεν ήταν κάτι. Wow. Γκάμ. Όλοι το είδαν αυτό. Πού θα πέσουμε? Ωραία, θα πέσουμε στο... Να πέσουμε κέντρο. Όχι, Δεν πάω καλά. όχι ρε, εκεί πες Στα ποτάκια. Pleasant Park. Πάμε εκεί. Ωραία. Εκεί πάμε. Δεν το μπορώ το τεράστιο μπαλόνι. Τι το βάλαν? Ελέος. Μπαλόνι. Ναι, εκεί στο τέτοιο. Τι είναι αυτό? Το αεριζόστατο που μας πηγαίνει στα μέρη τα... Τι είναι ολόκληρο αυτό το μπαλόνι να μην βλέπεις που πέφτεις? Δεν μ' αρέσει. Εγώ βέβαια προφανώς ότι θα πέσω ακριβώς εκεί πάνω στο Κάντε βελάκι. ένα like για να της αρέσει και πάλι. Κάντε ένα like βασικά για να αλλάξω skin λέμε, αλλά τέλος πάντων, ελπίζω να κάνετε. Εδώ έχουμε 200 τέτοια, που είναι? Πάμε όλοι. Έλα. Πρώτο kill. Κιόλας! Λέω. Κιόλας πρώτο kill! Όχι ρε, όχι, δεν ήταν πρώτο. Να πούμε ρε. Να πούμε ρε. Χαζό παιδάκι, παιδιά, χαζό. Ωραία, έλα, Δάνα. Κάτω με. Σταμάτα να πάρω. Τι είναι αυτό? Σταμάτα να πάρω κανένα όπλο. player. Σταμάτα να πάρω κανένα όπλο. Τι είπες? Ρε. Σταμάτα. Τι του κάνω. Ωραία, φίλε. Παιδιά, εμείς δεν το είδαμε. Το παίχτη. Γιατί είμαστε καλύτεροι. Κάτσε να πιω κανένα τέτοιο. Μη σ' αφήσει 30 HP. Ρε, περίμενε. Λέμε. Τι περίμενε, άσε. Α, καλά. Έλα πάρε εδώ 2 Σταμάτα. Λίγο. Να έρθω Πάρε ένα. κάτω. Πήρα πολλά όπλα, πράσινα. Που το πράσινο είναι χάλια. Όχι. Α, με τρόμαξες ρε, με τρόμαξες. Θα σε πυροβόλαγα. Πάρ' τα μήνυς. Πάλι θα στα πετάξω. Ποια? Κοιτάξτε τι μου βάζει να κάνω, να τις πετάω τα μήνυς. Τι έχω? Είναι δυνατό. Μα έχω 4. Είναι χαζό το παιδί, δεν μπορώ άλλο. Τώρα πήγα 6.
τέτοια τα μικρά. Παιδιά, τσακωνόμαστε τώρα. Μα δεν πάει καλά. Όχι, πείτε μου τώρα, πάει καλά. Παιδιά, Oh my god, μπαλόνι. Να το πάρω το μπαλόνι. Ψάχνει το chest και εγώ το βρήκα. Ακούστε τώρα μία πρόταση. Καλά. Η άλλη ψάχνει το chest και εγώ το βρήκα. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Τέλος βρήκα medkit και είδα. Άιντε. Medkit έχω medkit. Ένα. Άντε. Oh my god, chest. Μπλε όπλο. Μπλε όπλο. Πήρα μπλε όπλο, ρε. Ρε, βοήθεια. Θα πεθάνεις. Ρε, ποτάκι πολεμάς. Ναι. Αφού αυτός μου ήρθε. Ναι. Oh my god. Εγώ θα το πάρω. Oh my god. Εσύ θα το πάρεις, αλλά... Όπα ρε, έχεις να υπερβάλλεις. Δεν μπορώ να το πάρω. Δεν μ' αφήνει να το πάρω, ρε. Βλαμμένο. Δεν μ' αφήνει να το πάρω. Πάρ' το μπλε. Σ' αρέσει. Μ' αρέσει, κάτσε. Κοίτα τώρα τι θα το κάνω. Κοίτα. Περίμενε εγώ. Κάτσε. Περίμενε να χτίσω. Χτίσω! Πρέπει να χτίσω. Δεν γίνεται τώρα αυτό το πράγμα να με χακάρει το ίδιο το παιχνίδι. Ρε, μη σχολιάσετε το χτίσιμό μου, please, κάτω στα σχόλια. Γιατί δεν ξέρω και πάρα πολύ καλά να χτίζω. Απλώς το λέω. Κάντε όλοι ένα like και ένα subscribe. Αλλά είμαι και λίγο πρωίλα, έτσι. Να τα λέμε κι αυτά. Κάντε όλοι ένα like και ένα subscribe για να μας υποστηρίξετε. Παίζουμε Fortnite αυτόν τον αέρα. Επίσης πείτε θέλετε κι άλλο Fortnite. Ναι ή όχι, ή δεν σας αρέσει το Fortnite. Κάντε subscribe. Μπορείς να λες λίγο σωστά τους. Δεν μπορώ καν να το... Subscribe για να δείτε πιο πολλά τέτοια βίντεο μαζί μου και με τη Δάνη. Ναι, επίσης αυτό το βίντεο θα ανέβει και στο κανάλι του Ιωάννη. Θα κάνουμε κι άλλο ένα. Τι είναι αυτό? Έχεις Stumble, guys. Yes, αλλά... Έχεις άλλα κατέβει. Yes, έχω. Ωραία, πρέπει να σου πω. Επίσης θέλετε και βίντεο Stumble, guys. Πείτε μου. Θέλεις πάλι, ρε. Όλο Δάνα είσαι. Τι έπαθε η φωνή μου. Εντάξει, καλά. Τι κάνεις, περίμενε. Μην κάνεις έτσι, έχω σοκ. Λοιπόν, πήγα. Α, Ωραία. καλά πήγε αυτό. Πάρε. Πήγα. Είσαι χαζό. Ωραία. Άσε με να κάνω τι γουστάρω. Τώρα θα τους κάνω, τώρα θα τους κάνω. Εγώ δεν λέω έχω shotgun κι αυτά. Εγώ λέω έχω ένα όπλο, ok. Δεν τα ξέρω ακόμα αυτά. Θα τους κερδίσουμε. Oh my god, yes! Γιατί το πέταξα. Δώστε μου ρε. Καλά. Εγώ μπαίνω. Καλά. Τώρα που κάνατε like μας βοηθάτε για να κερδίσουμε αυτόν τον αγώνα. Αν κάνατε. Πάντως, πείτε, βοήθεια ρε, πεθαίνω. Φίλε, πέθανε τώρα, αλήθεια. Εντάξει, σε 9, σε 8, 7 δευτερόλεπτα ξαναγεννιέμαι. Γιατί είμαι πρωίλα. 5, 4, 3, 2, 1, πέφτω. γεννιέται η Δανά. Η Δανά, ό,τι να είναι ρε, ό,τι να είναι. Oh my god, πάω εγώ πρώτη. Πάω πρώτη! Όταν δεν είχαμε αρχίσει το βίντεο μου, η Δανά Δικό μου! Χαζό παιδί. Έλα λίγο, ξέρω τι θα σου κάνω. Σταμάτα. Έλα εδώ, Άσε έλα με. εδώ. Είσαι κακό παιδί. Δεν μ' άφησες. Δεν είμαι κακό παιδί. Είσαι. Πάρε τσάξιλα. Να το πετάξω, το πετάω. Μπράβο. Θα πετάω και το άλλο. Το πετάω, δεν με ενδιαφέρει. Τι κάθεσαι εκείνη την πλέτα. Σταμάτα ρε, θα σε πυροβολήσω. Τι έλα. Γιατί έτσι έγινε με... Μία αγκαλιά. Όχι. Κακοί άνθρωποι. Παιδιά, κάντε like γιατί τώρα είμαι ηλικιωμένη. Πυροβολάει κάποιος ρε και κάθεσαι έτσι. Τι είναι, μη φωνάς. Βοήθεια. Θα πεθάνω με αυτόν. Πού είναι ρε. Α, εντάξει, νάτος. Κάποιος είναι.
ήταν εκεί και τρόμαξα. Α, εντάξει, έγινε τέτοιο. Τον σκότωσες? Εγώ θα πεθάνω εδώ, δεν πάμε καλά. Πού είναι ο άλλος, είναι εδώ μέσα. Όχι, εγώ το χτίσα αυτό. Ωραία, εντάξει. Είπες κάτι για το χτίσιμό μου? Παιδιά, Epic Ranger Shotgun την άφησε κάποιος στο πάτο. Παιδιά, Help me! στο πάτο. Πώς πυροβολάει? Έχω ίγκο. Κυριολεκτικά Ποιος? έχω ίγκο, δεν ξέρω. Είναι 2 άτομα κειμένα. Είναι 2 άτομα κειμένα. Εγώ πάω να φύγω. Συγγνώμη. Πάτα. Πού είναι ο άλλος? Κάπου εκεί. Έλα πάμε. 10 άτομα. Τι 10 άτομα? Πού είναι 10 άτομα? Πόσο... Α, είναι... Αχ, δεν πάω καλά. Έλα, please. Ωραία, αυτός είναι κυριολεκτικά ποτάς. Ο άνθρωπος δεν πάει με τα καλά. Ποιος το χτίσε αυτό το χτίσμα? Τι πούμε. Τι είπαμε τώρα? Εγώ πάω εκεί. Εκεί είναι, πρόσεχε. Ή ο κύκλος. Ή ο κύκλος, αυτό είναι εδώ μέσα. Κάτσε. Ποιος πυροβολάει ρε κι είναι άστοχος? Εκεί, μπροστά σου. Όχι ρε, τον βλαμμένο. Έλα για βοήθεια ρε. Είναι χαζό το παιδί. Δεν εξηγείται αλλιώς. Ρε φίλε, ούτε aim δεν έχω. Και επειδή μ' αρέσει έχω aim. Ουφ. Όχι ρε! Να πούμε, είναι πάλι αυτός. Ρε. Παιδιά, ευχαριστούμε που κάνατε like. Είχες μοβόπλο ρε. Ψηφίσατε, δεν είπα ότι τώρα. Χαζό. Δεν ξέρω τι λέω. Παιδιά δεν πάει καλά. Παιδιά, δεν πειράζει. Παιδιά πάλι το Fortnite μου άλλαξε skin και έχω εκνευριστεί. Είμαι αυτός εδώ που κάνει... Κάνανε like τα παιδιά. Πες ότι σου άλλαξες. Είπες. Α, δεν πάει καλά το παιδί. Βοήθεια παιδιά. Θα με απαγάγει στο τέλος. Παιδιά, ευχαριστώ που κάνατε like και αλλάξατε skin στην Δανάη. Μα ναι. Κάντε like επίσης για να με βοηθήσετε να πάρω και άλλα skins. Αν και αυτό δεν είναι ο στόχο. Κάντε like για να δείτε πάλι βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε... Τι είπα μόλις τώρα? Ηρεμία. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like, πατήστε το κουδουνάκι. Όλοι like, παιδιά. Πατήστε και την εγγραφή, αν βοηθήσει πάρα πολύ. Και θα σας αφήσω κάτω σε περιγραφή το κανάλι του Ιωάννη, το Ιωσιαριέλιοσιο. Ναι. Και θα σας αφήσω και το κανάλι που έχω εγώ, ο Ιωάννης και άλλα 3 άτομα. Η Εμιλία. Α, ναι. Και άλλα 3 άτομα, παιδιά. Ο Ηλίας και ο Αναστάσης. Και να κάνετε subscribe όλοι. το Amigos Guys δηλαδή. Κάντε και σε αυτά εγγραφή. Και σύντομα από αυτό το κανάλι έρχεται πάρα πολύς χαμός. Πάρα πολύ, ό,τι να είναι. Πάρα πολύ χαμός. Έχουμε άλλα 2 βίντεο να ανεβάσουμε. Αυτό κανάλι, γιατί της Δανάης είναι κοριτσής. Είπες κάτι? Παιδιά, πλάκα έκανα και από τα 2 κανάλια έρχονται πάρα πολλά και καλά βίντεο και κάντε και ένα subscribe. Ευχαριστούμε για την υποστήριξη. Παιδιά, κάντε comment πόσες φορές έχω πει το subscribe. Όντως, πείτε μου λίγο, πείτε μου. Τι άλλο θέλω να να το έχω πω? πει και πάνω από 30 το subscribe. Όντως. Ξανά το πες. Καλά, γι' αυτό. Ωραία, παιδιά, το κλείνουμε το βίντεο. Ναι. Ελπίζω να σας άρεσε και κάντε και μία εγγραφή κάτω στην περιγραφή στα κανάλια μας. Που θα σας τα αφήσω. Καλά το είπα. Και σίγουρα θα σας... Ναι, καλά το πες. Καλά περνάω, σίγουρα. Έχουμε... Παιδιά, δεν θα περάσω Ακόμα καλά εγώ στο να πάω μοντάζ. στο Ου, Θεέ μου. Λοιπόν, τι θέλω να πω. Αυτό. Έχουμε κάνει 2 λεπτά outro. Πώς λέγεται.
Καλά πήγα. Όπα, βοήθεια. Καλά πήγα αυτό. Εδώ είμαι. Τίποτα. Θα κλείσουμε το βίντεο με ένα χορό. Βάλε ένα χορό. Ένα emote. Ένα emote. Ρε φίλε, δεν έχω μπει καν στο lobby. Παιδιά, βοηθήστε. Δεν πάει καλά. Λοιπόν. Αλήθεια, δες. Ή μη δεις μας. Άντε. 5 χρόνια. Είσαι τόσο... Κάτσε, περίμενε. Εγώ βάλω αυτό το emote. Βάζω αυτό το emote. Γιατί αυτό το emote είναι το καλύτερο. Όπα. Και αμπίο, παιδιά. Γεια σας. Τέλειωσε. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, παιδιά. Σας αγαπάμε. Ναι.